να πάμε σε έναν σημαντικό καλλιτέχνη, τον Βασίλη Λέκα, που συμμετέχει σε αυτό που σας λέγαμε πριν, στην ανθρωπιστική ποδοσφαιρική κίνηση Άσταλα Βικτόρια Σιέμπρε. Είναι, κύριε Λέκα, καταρχήν να μας πείτε με δύο λόγια τι σας ενέπνευσε ώστε να συμμετέχετε, αν δεν κάνω λάθος, είστε από την αρχή της κίνησης, σωστά, της Άσταλα Βικτόρια Σιέμπρε. Επάνω στις 30 δράσεις έχω συμμετάσχει 31 φορές. Έτσι, καλά θυμάμαι λοιπόν. Ποιο ήταν το κίνητρο, τι αναζητούσατε κι εσείς και οι συνοδοιπόροι σας ώστε να δημιουργήσετε αυτή την κίνηση που την να γίνει πολύ σημαντική μέσα από τις δράσεις της? Γεννήθηκαν συνθήκες αυθόρμητες μια συνύπαρξης με ανθρώπους που δεν θέλουν να λύνουν τα προσωπικά τους προβλήματα σε μια συλλογική προσπάθεια, ούτε να παρεμβαίνουν, ούτε ο καθένας να ξεπεράσει τον άλλον. Ενταχθήκαμε όλοι κάτω από την έννοια της Άσταλα Βικτόρια Σιέμπρε και εκεί είμαστε μικρότεροι από τον τίτλο. Προσπαθούμε λοιπόν να φτάσουμε στο ύψος μιας τέτοιας έννοιας και αυτό γεννάει και τέτοια συμπεριφορά. Δεν χρειάζεται να σας πω τους λόγους παραπάνω, τους καταλαβαίνετε. Θέλω να είμαι σε αυτή την έννοια της ανθρωπιστικής βοήθειας. Κάναμε πολλά ταξίδια, φτάσαμε στην Κούβα, πήγαμε στην Παλαιστίνη, πρόσφατα πήγαμε στη Μαριναλέδα. Έχουμε κάνει πολλές δράσεις εδώ στην ευρύτερη περιοχή, από Σέρες μέχρι Λειψούς, από Κοζάνη. Έχουμε κάνει δράση για την Κούνεβα, για πολλά γεγονότα τα οποία έχουν προτεραιότητα τις ανάγκες του ανθρώπου. Αυτά, αν θέλετε, τα κάνουμε με όχι ιδιαίτερη προβολή, γιατί στόχος είναι να κάνουμε μια παρέμβαση ουσιαστική. Εάν το κάνουμε αυτό προβολή για να αυτοπροβληθεί η χάστα και να φέρει στην έννοια να γεννήσει π.χ. χορηγούς, αυτό δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Ακούγεται ιδανικό, καταλαβαίνετε έτσι πώς ακούγεται. Μα γι' αυτό και προσπαθούμε να μην διαταράξουμε αυτή την έννοια και έχουμε ανοιχτές τις πόρτες στους ανθρώπους που με ανιδιοτέλεια θέλουν να συνεισφέρουν. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Να μείνουμε στο τελευταίο σας ταξίδι στη Μαριναλέντα. Πριν από κάποιους μήνες ο δήμαρχός της είχε έρθει στην Αθήνα. Ναι. Είχε μιλήσει στο Βοτανικό Κήπο, αν δεν κάνω λάθος. Και μας είχε εντυπωσιάσει. Δηλαδή είχα βρεθεί σε εκείνη την ομιλία και υπάρχει, λέω, ένα γαλατικό χωριό, είναι έτσι τελικά? Λοιπόν, βρεθήκαμε στη Μαριναλέδα για να επισκεφθούμε αυτό το χωριό, το οποίο ζει με αυτές τις συνθήκες. Υπάρχει ένα συνδικάτο εργατών όπου έχουν μοιράσει τη γη και την καλλιεργούν και τη μοιράζονται όλοι στα μισά, όλοι στα ίσα, και έχουν τη δυνατότητα κάθε 2-3 Κυριακές να προσφέρουν υπηρεσίες στο Δήμο για να γλιτώνουν πάρα πολλά χρήματα. Πληρώνουν 15 ευρώ το μήνα στο σπίτι τους, πληρώνουν 12 ευρώ για παιδικό σταθμό. Όταν θέλουν να σπουδάσουν τα παιδιά τους, το ίδια η κοινότητα, το ίδιο το χωριό τους δίνει δουλειά. Το μόνο που μπορεί να τους προσφέρει δουλειά χωρίς να υπάρχει πρόβλημα για τους γονείς να συνεισφέρουν στα παιδιά τους. Και από εκεί και πέρα η δεύτερη γενιά, η τρίτη γενιά σε λίγο που θα αρχίσει να επισκέφτεται το χωριό θα είναι επαγγελματίες, θα είναι επιστήμονες, θα ενσωματωθούν στην κοινωνία της Μαριναλέδας και εύχομαι αυτό να κάνει μια διάσταση πέρα από το εργατικό, αν θέλετε, κίνημα και ακόμη και σε επιστημονικό επίπεδο. Να προσφέρει δηλαδή η κοινότητα αυτή επιστήμονες οι οποίοι σπουδάσανε από τα χέρια των γονιών τους και από μια μικρή κοινωνία 600 εργατών και 2.500 πολιτών της περιοχής που στηρίξαν τα παιδιά και τώρα θα τους φέρουν πίσω ως επιστήμονες. Απλά πράγματα, σεβασμό στον άνθρωπο, σε μια αντίθεση με αυτή τη χώρα, τουλάχιστον τη δική μας, που έχουμε να πούμε πόσες διαφορές τρομακτικές υπάρχουν και τι διαφορετικές αντιλήψεις που έχουν φέρει την κατάδια σε αυτόν τον τόπο. Να σας πω την αλήθεια, εμένα μου είχε κάνει και τρομερή εντύπωση ότι δεν υπάρχει αστυνομία, έτσι. Δηλαδή... Η αστυνομία, ναι, η αστυνομία δεν υπάρχει. Και όταν ρωτήσαμε γιατί δεν υπάρχει αστυνομία, εμείς τα ερωτήματα τα κάνουμε, ξέρετε γιατί? Περισσότερο για να τα ξανακούσουμε, όχι γιατί δεν αντιλαμβανόμαστε τη λογική τους. Επίσης δεν υπάρχει με μια έννοια εκκλησία. Μπορεί να υπάρχουν κυριακές εγκαταστάσεις, αλλά δεν υπάρχει παπάς που αμείβεται. Αν θέλει να κάνει λειτουργία ο παπάς, ευχαρίστως. Δεν χρειάζεται όμως να πληρώνεται. Χωρίς αμοιβή. Ναι. Η αστυνομία, πώς αντιμετωπίζουμε, λέμε, το γεγονός ότι κάποιος κακόβουλος μπορεί να θέλει να διαρρήξει, να κάνει οτιδήποτε. Εμείς, λέει, προσπαθούμε, έχοντας καλλιεργήσει αυτό το πνεύμα μεταξύ μας,
να τον μπολιάσουμε στους ανθρώπους που είναι σε μια ακτίνα γύρω από την περιοχή ή στους ανθρώπους που έχουν μάθει την ιστορία της Μαριναλέντας, όπου η ενοχή τους να είναι η βαρύτερη τιμωρία. Αυτό δηλαδή το καταλαβαίνετε, ουτοπιστικό ακούγεται. Ουτοπιστικό εντελώς. Ναι, αλλά πόσο επενδύει στην ίδια την έννοια της ανθρωπότητας. Δηλαδή τίποτα παραπάνω. Τι να πούμε. Πιστεύετε ότι... Εδώ τα μάτια είναι πληρωμένα για να κάνουν την αντίθετη ακριβώς δουλειά. Καμία συνοχή κοινωνική, καμία στήριξη στην έννοια της τάξης, απλά καταστολή και τίποτα άλλο. Κύριε Λέκα, βλέπετε την ώρα που και η Ισπανία σε λίγους μήνες, αν όχι πιο άμεσα, αρχίσει να περνάει τα ίδια τραγικά, ναι, γιατί, με την Ελλάδα. Ναι, πείτε μου. Ήθελα να πω ότι η Ισπανία, οι χώρες της Νότιας Ευρώπης και γενικότερα η έννοια της Ευρώπης πλήττεται πλέον από το ίδιο της το σύστημα. Σιγά σιγά ο μύκητας εξαπλώνεται, το απόστημα αυτό του καπιταλιστικού συστήματος εξαπλώνεται και στη Βόρεια Ευρώπη. Γι' αυτό η Βόρεια Ευρώπη, η Γερμανία και όλα αυτά προσπαθούν όσο το δυνατόν να αρπάξουν τους λαούς. Έχουν στήσει τα συστήματά τους με την έννοια της εξουσίας σε όλα τα κράτη, με την καπιταλιστική μορφή, και τώρα εισπράττουν ό,τι μπορούν να εισπράξουν με τη βία, γιατί βλέπουν ότι αυτό το πράγμα δεν έχει πλέον συνέχεια. Και την πληρώνουν οι λαοί. Αυτοί οι λαοί, αυτές οι γενιές θα πληρώσουν ακόμη πολύ, πάρα πολύ, με αίμα δυστυχώς. Το λέω χωρίς να ακούγεται υπερβολή, το έχετε καταλάβει, το βλέπετε και στον τόπο μας. Δυστυχώς το βλέπουμε. Ξεσηκώνεται ο κόσμος και δυστυχώς θα έχουμε και θύματα. Γιατί αυτό το καπιταλιστικό σύστημα απέτυχε. Απέτυχε παταγωγοδός. Γιατί δεν επένδυσε στον άνθρωπο. Επένδυσε πάνω στην λογική του κέρδους. Μάλιστα. Κύριε Λέκα, το απελίνη του κέρδους. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Μας κάνατε ποδαρικό στην πρώτη εκπομπή. Να ευχηθούμε ακόμα περισσότερα ταξίδια. Ευχαριστώ. Και σε λίγο να ακούσετε κι εσείς, θα έχουμε μαζί μας το Σάββα Κοφίδη να μας πει και τις δικές σας εντυπώσεις. Πάμε να ακούσουμε τον ύμνο. Και δείξε μεσάνυχτα. Έλεγε η μάνα του παιδιού, καμάρι μου κοιμήσου. Όμως τα μάτια μείναμε του καθένος ορθά νυχτά. Τότε που η ώρα ζυγιάζε ματσάλι το κορμί σου. Ποιος τον έγε, ποιος τον πήζε και ποιος να το βαστάξει. Αλλά αργά φεύγουν τα πουλιά και χάσαν τη γαλιά τους. Θερίζουν του πρόσωπου σου το ευαίνινο μετάξι. Νεράιδες και το υφαίνουνε να δέσουν τα μαλλιά τους. Πάχυρα σακουρμάζεται, θωράει και κοντοστέκει. Γλύφει τα ρόδα απ' τις πληγές, μεθάει και την αμμόνη. Ξέρασε η γη τα σπλάχνα της και πήδη σαν δαιμόνι. Σφυρί βαρύ με δύναμη, μένει φούφωτα μόνη. Το όνειρο πάει με τον καπνό στον ουρανό. Έσμιξε πια με το καράβι του συννέφου. Το φως γεννιέται από παντού, μα είναι αχαμονό. Και τα σκοτάδια το ξεγνέφουν και σου γνέφουν. Χωσέ Μαρτί Κορδόρα σπάει και χαμηλώνει. Περιθανεύεται, ζυγιάζεται, θυμάται. Με τα φτερά του θα σκοτεινιάζει ένα αλόνι. Απόψε οι δυο συντροφιαστοί θα πιείτε μάτε. Του λορκάει κόκκινη φορά δαχλή μητράει. Μ' αυτός μπλεγμένος στα μετάξινα δεσμά του. Μακρύ κυβούρι με το πέτρινο κασμά του. Σε νιάρει ο φίλος και στο πόη σου το μετράει. Γέροντας ναυτής με τα μούτρα πισωμένα. Βάρκα φορτώνει με την πιο φτηνή πραμάτια. Έχει τα χέρια από καιρό ψηλά κομμένα. Κι
ήθελε τόσο να σου σφάλα και τα μάτια. Γεια.